Ξεκίνησε από σήμερα το μέτρο της ελεγχόμενης στάθμευσης στο κέντρο της Ναυπάκτου. Από νωρίς το πρωί, στον κεντρικό δρόμο της πόλης, έκαναν την εμφάνισή τους οι δημοτικοί αστυνομικοί, οι οποίοι προσπαθούσαν να ελέγξουν την κατάσταση, καθώς τα πρώτα στοιχεία από την εφαρμογή του προγράμματος δείχνουν ότι θα χρειαστεί κάποια περίοδος προσαρμογής. Οι Ναυπάκτοι αποφεύγουν, τουλάχιστον μέχρι στιγμής, να χρησιμοποιούν τις θέσεις στάθμευσης, ενώ και σε αρκετά σταθμένα οχήματα δεν υπήρχαν κάρτες στάθμευσης. Σε μια απόσταση 200 περίπου μέτρων, λίγα ήταν τα αυτοκίνητα που μπορεί να καταλάμβαναν θέσεις ελεγχόμενης στάθμευσης, ωστόσο δεν είχαν κάρτα, ενώ υπήρχαν και οι περιπτώσεις όπου σε κάποια αυτοκίνητα που υπήρχε η κάρτα δεν είχαν ξυστεί οι απαραίτητοι αριθμοί. Πρώτη μέρα εφαρμογή του μέτρου τη ελεγχόμενη στάθμευση στην Ναυπάκτου και η εικόνα που βλέπετε δεν έχει βελτιωθεί και σημαντικά παρά τι φιλότιμε προσπάθειε που κάνουν οι δημοτικοί αστυνομικοί. Η παρουσία τη δημοτική αστυνομία ήταν διακριτική. Έκανε συστάσει και συνέχισε να ενημερώνει του οδηγού και σύμφωνα με πληροφορίε θα συνεχίζει αυτή την τακτική τουλάχιστον για την πρώτη εβδομάδα. Πάντως, η ροή των αυτοκινήτων ήταν ελαφρώς καλύτερη σε σχέση με άλλες ημέρες. Ωστόσο, υπήρχαν και τώρα τα διπλοσταθμευμένα οχήματα. Ο αντιδήμαρχος Νίκος Κούμπιος δήλωσε πως κάθε αρχή είναι και δύσκολη και κάλεσε όλους τους πολίτες να συμμορφωθούν με το μέτρο αυτό, το οποίο σύμφωνα με τον κύριο Κούμπιο θα εφαρμοστεί για αρχή μόνο στον κεντρικό δρόμο Αθηνών και στην Τζαβέλα. Όσο για τους παράδρομους, εκεί θα εφαρμοστεί η στάση του βλέποντας και κάνοντας. Όσο και αν αυτό για τον κύριο Κούμπιο δεν ισχύει. Το μέτρο αυτό ξεκίνησε από σήμερα, Δευτέρα, για τους δύο κεντρικούς δρόμους Ναυπάκτου. Περισσότερο για το κεντρικό το δρόμο Αθηνών και Τζαβέλα. Αθηνών και η προέκτασή του Τζαβέλα. Για τους παράδρομους δεν έχει ξεκινήσει ακόμα το μέτρο και θα το δούμε για μετά το Πάσχα. Ξεκινάμε σήμερα δυναμικά. Για να δείξουμε πόσο μπορεί να σταθεί και να πάει καλά αυτό το μέτρο. Εγώ έχω να ευχαριστήσω τον κόσμο, διότι αυτό που παρατήρησα σήμερα που είμαι από το πρωί έξω και βγήκα με τη Δημοτική Αστυνομία, είναι ότι πάρα πολλοί συμπολίτες και συμπολίτες μας ενστερνίστηκαν αυτό το μέτρο. Εάν δείτε ότι η Ναύπακτος έχει χώρους πάρκινγκ. Και βλέπουμε λοιπόν. Υπάρχουν και. Βεβαίως και θα υπάρξουν. Είναι η πρώτη μέρα. Βεβαίως και θα υπάρξουν. Το μέτρο αυτό, όπως έχω ξαναπεί, έχει μια πολύ, πολύ καλή δυναμική. Άρα επιδέχεται βελτιώσεις. Τις βελτιώσεις αυτές θα τις δούμε επί του πρακτέου, διότι το μέτρο το έχουμε δει και εμείς, όπως και όλος ο κόσμος, θεωρητικά. Δεν είναι ότι το ξέρουμε περισσότερο ή λιγότερο εμείς. Το ξέρουμε το ίδιο. Είναι ένα μέτρο, κύριε Καρέλη, το οποίο εμείς το έχουμε μελετήσει, το έχουμε δει στη θεωρία. Δεν το βλέποντας και κάνοντας, είναι ένα εντελώς καινούριο μέτρο. Όπως κάθε καινούριο μέτρο, το υποδεχόμαστε και περιμένουμε να δούμε την ανάπτυξη της δυναμικής του. Μακάρι να πάει όπως το έχουμε σχεδιάσει στα χαρτιά. Αλλά από εκεί και πέρα, η παρατήρηση του καθενός ή η συμβουλή του καθενός θα είναι καλοδεχούμενη. Και μην ξεχνάμε ότι θα το τονίσω ότι ο κάθε ενεργός πολίτης πρέπει να είναι κοινωνός της πολιτείας. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση γι' αυτό και δεχόμαστε τις παρατηρήσεις του κόσμου για οποιαδήποτε βελτίωση.